Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ασχοληθούμε με τους πίνακες μέσα στο Word και γενικά στην επεξεργασία κειμένου. Απλά έχουμε το Word ως παράδειγμα, γιατί αυτό έχουμε στο εργαστήριο του σχολείου μας, και μάλιστα είναι το Word 2007 γιατί αυτό τρέχει σε όλους τους υπολογιστές και είναι και πιο απλό σε σχέση με τα πιο καινούργια. Λοιπόν, για να δούμε τι είναι οι πίνακες. Πίνακες είναι αυτό εδώ που βλέπετε, που γυρίζω το δρομέα από ποντικού, μια σειρά από γραμμές και στήλες που δημιουργούν τα κελιά και μέσα βάζουν τις πληροφορίες που θέλουμε. Εκ πρώτης όψεως η χρησιμότητά του είναι να είναι τακτοποιημένες οι πληροφορίες κατά κατηγορίες, βλέπετε εδώ πέρα επώνυμο, όνομα κλπ. Και όλα τα υπόλοιπα. Δεύτερο είναι να μπορούμε να σχεδιάζουμε τις γραμμές ώστε να τα χωρίζουμε, είναι πολύ πιο εύκολο έτσι. Και τρίτο, σε ένα άλλο έγγραφο που θα σας δείξω, είναι να κάνουμε και πιο όμορφη παρουσίαση. Παράδειγμα, το πάχος των γραμμών είναι διαφορετικό και φυσικά αυτό που χτυπάει πιο πολύ στο μάτι μας είναι τα χρώματα. Και ο τελευταίος έχει μάλιστα και τα κελιά διαφορετικού μεγέθους σε κάθε στήλη. Αυτό είναι μια λεπτομέρεια που θα δούμε αρκετά πιο μετά. Ας πάμε στο αρχικό μας έγγραφο. Για να δούμε πέρα από αυτή τη χρησιμότητα, ποια άλλη χρησιμότητα έχουν οι πίνακες και δεν φαίνεται εκ πρώτης όψεως με το μάτι όπως το λέμε. Πριν την δημιουργία πινάκων σε επεξεργασίες κειμένου, και ενώ πάρα πολλά χρόνια πριν, γράφανε τα ίδια πράγματα απλά τακτοποιημένα όπως το μαρκάρω εδώ πέρα. Και ακόμα μετά, πολλοί που δεν ξέρουν τους χρησιμοποιούν τους πίνακες τα γράφουν κάπως έτσι. Αυτό όμως είναι κάπως και λιγότερο όμορφο, δεν μπορείς να βάλεις γραμμές, αλλά είναι και λίγο κουραστικό. Από κάτω θα προσπαθήσω να το ξαναφτιάξω, να δείτε τι προβλήματα θα βγαίνανε αν επιχειρούσα να δημιουργήσω έτσι τον κατάλογό μου. Ας αρχίσω να γράφω. Τώρα, πατώντας κενά, δεν ξέρω αν θα πετύχω ακριβώς από κάτω από εκείνη τη θέση. Καταρχήν θέλει πολλή ώρα για να το πετύχω, και δεύτερον δεν ξέρω αν θα το πετύχω ακριβώς από κάτω. Ανάλογα με το μέγεθος των γραμμάτων μπορεί να μου ξεφύγει. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό το προβληματά, γιατί αυτό το έχουν λύσει ήδη από πολύ παλιά, που σας είπα 30-40 χρόνια πριν. Υπάρχει ένα κουμπάκι πάνω από το Caps Lock που έχει δύο μεγάλα βέλη και λέγεται Tab, ή στα ελληνικά στυλοθέτης. Πατώντας το πάει σε συγκεκριμένες θέσεις και δεν χρειάζεται να μετράμε. Το πατάω και πάει εδώ πέρα μία θέση, δεν μου κάνει αυτή, πατάω μια δεύτερη φορά και μου πάει ακριβώς εκεί πέρα. Γράφω το Αλέξανδρος, πατάω ένα tab ακόμα, αγόρι, tab, δύο φορές γιατί δεν μου φτάνει το ένα tab ακόμα, 1,75 που είναι όνομα, επίθετο, φύλο, ηλικία και ύψος. Για να μην σας παιδεύω, κάνω αντιγραφή επικόλληση στα υπόλοιπα για να δούμε τώρα τι θα μου δυσκόλευε σε αυτά εδώ. Αντιγραφή Control Insert, επικόλληση Shift Insert. Έστω ότι ο Παναγιωτίδης έχει και ένα δεύτερο όνομα. Αν πάω να το γράψω, το έγραψα και λάθος. Βλέπετε ότι έσπρωξε το μικρό το όνομα παραδίπλα. Εντάξει, ας βάλουμε και μια παύλα ανάμεσα όπως είναι το πιο σωστό. Έσπρωξε το μικρό του όνομα παραδίπλα. Κάποιος θα πει εντάξει, δεν πειράζει, πατάω ένα enter, το κατεβάζω από κάτω. Αυτή είναι η πρώτη εγγραφή, το πρώτο όνομα και τα άλλα δεύτερα. Εκτός που είναι άσχημο στο μάτι, τι θα γίνει αν είχε και δεύτερο όνομα? Πάλι μου τα άσπρωξε δίπλα. Εδώ δεν μπορώ να πατήσω enter, γιατί αν το πατήσω θα μου τα χαλάσει όλα. Δεν καταστράφηκε εντελώς. Συνεπώς, το να τα φτιάχνω, να φτιάχνω τις λίστες μου έτσι, τους καταλόγους μου, με τα κενά ή έστω με τους στυλοθέτες στα tab, εκτός που είναι πιο δύσκολο, στο τέλος δεν μπορώ να βάλω και όποια μορφή θέλω στο κείμενό μου, ειδικά άμα είναι μεγάλες εγγραφές, να ξεχάσω να γράψω κάτι πιο
πιο μετά. Ας το παναφέρω. Πάμε να δούμε τώρα ο πίνακας που πλεονεκτεί σε αυτό το τομέα. Για να μην τον χαλάσω, θα αντιγράφω και αυτό πιο κάτω. Control Insert, Shift Insert. Και για να δούμε στον Παναγιωτίδη αν θέλω να βάλω και ένα άλλο όνομα. Παύλα Μαυρόπουλος. Τι θα γίνει μόλις γράψω το δεύτερο όνομα? Με έβγαλα από κάτω. Όπως είδατε δεν προχωράει ούτε στο διπλανό κελί και πάει από κάτω, αλλά εκτός που πάει από κάτω τραβάει και όλα τα υπόλοιπα κελιά της κάτω γραμμής πιο κάτω, να μην μπλεχτούν μεταξύ τους. Δηλαδή αυτήν εδώ τη γραμμή που σας δείχνω την κράτησε μία και μοναδική. Το ύψος της γραμμής είναι ίδιο σε όλες τις στήλες. Δεν μπέρδεψε τα ονόματα. Όπως και εδώ, σε αυτόν εδώ αν θα βάλω ένα δεύτερο όνομα, Δημήτριος, ποιο όνομα σκεφτούν, Δημήτριος Κωνσταντίνος, που να βάζω μεγάλα για να μην χωράνε εύκολα. Και αυτό που το πήγε από κάτω πάλι κράτησε τη γραμμή ενιαία, δεν την έμπλεξε με την τρίτη γραμμή που είναι της ακριβιάδου ζωής. Αυτή είναι η χρησιμότητα των πινάκων, η κρυφή που δεν την καταλαβαίνουν οι περισσότεροι, γιατί μένει το μάτι τους μόνο στην εμφάνιση, στα κελιά και στα χρώματα, όπως σας έδειξα στο άλλο έγγραφο. Θα σας το ξαναδείχνω λίγο για να το ξαναδείτε. Αυτό εδώ. Η πιο μεγάλη χρησιμότητα είναι αυτή που σας έδειξα, ότι κρατάει κάθε γραμμή ενιαία, δεν την μπλέκει με την επόμενη, όσο μεγάλο και αν γίνει ένα κελί, και κάποια άλλα που θα τα καταλάβετε ίσως στην πορεία αν θα αρχίσετε να τα χρησιμοποιείτε περισσότερο. Ας δούμε τώρα πώς θα φτιάξουμε έναν δικό μας πίνακα, γιατί αυτόν που τον δουλέψαμε λίγο και πειραματιστήκαμε πάνω του ήταν έτοιμος. Τον σβήνω. Να δούμε πώς μπαίνει ένας νέος πίνακας από μας. Πάνω βλέπουμε τα μενού που έχει το Word. Το πρώτο από αυτά δεν θα υπάρχει σίγουρα στο δικό σας. Θα αρχίζει από αυτό εδώ που λέει κεντρική, που είναι το βασικότερο μενού του Word. Το δεύτερο είναι η εισαγωγή. Έχει να κάνει με ό,τι θέλω να προσθέσω πάνω στο κείμενό μου. Ενώ το πρώτο έχει να κάνει με τις μορφοποιήσεις που θα έχουν, παράδειγμα έντονα, πλάγια, υπογραμμισμένα, στίχηση των παραγράφων και πολλά άλλα. Το δεύτερο είναι με το τι θέλω να εισάγω. Βλέπετε, μπορεί να βάλεις καινή σελίδα, αλλαγή σελίδας, κεφαλίδα, υποσέλιδο, όλα αυτά είναι καινούργια πράγματα για εσάς, αλλά είναι πράγματα που μπορώ να τα βάλω μέσα στο έγγραφό μου. Ένα από αυτά τα κουμπάκια, και μάλιστα δεν το χάνω εύκολα γιατί είναι ακριβώς κάτω από τη λέξη εισαγωγή, είναι το πίνακας. Αυτό είναι το κουμπί για να εισάγω, να δημιουργήσω δηλαδή ένα καινούριο πίνακα στο κείμενό μου, στο έγγραφό μου. Που θα δημιουργηθεί προφανώς εκεί που είναι ο δρομέας. Αυτό ισχύει για κάθε εισαγωγή που κάνουμε. Πατώντας αυτό εδώ το κουμπάκι, έχει βέβαια και το κατάλληλο μενού παρακάτω, αλλά πατώντας αυτό το κουμπάκι βγαίνει ένα εύκολο μενού που το σχεδιάζουμε όπως θέλουμε. Είχε 5 στήλες, να δω, είμαι σίγουρος, δεν το πρόσεξα κι εγώ. Όντως είναι 5 στήλες και 5 γραμμές. Για να το βάλω. Το ανοίγω, μετράω 5 στήλες και 5 γραμμές. Δηλαδή ουσιαστικά 5x5 λέγεται ο πίνακας. Όταν το κάνω κλικ, αυτόματα τον σχεδιάζει εδώ που θέλω. Και έτσι εύκολα και ωραία γίνεται ο πίνακάς μας. Αρχίζω να γράφω. Όνυμο, όνομα, φιλολογία ύψους. Το γράψουμε είναι πια μια τυπική διαδικασία. Και τα υπόλοιπα, να μην τα γράφω και καθυστερώ, τα παίρνουμε έτοιμα από εδώ, γιατί στόχος μας είναι τώρα να εξηγήσουμε κάποιες εντολές και όχι να μάθουμε να γράφουμε, που υποθέτω το ξέρετε. Αυτός είναι ο τρόπος που δημιουργώ πίνακα. Το ξαναδείχνω, θα φτιάξουμε ξανά έναν άλλον πίνακα άλλου μεγέθους. Δεν
δεν αποφάσισα ακόμα ποιο μέγεθος. Ας δούμε τώρα. Πάω στο μενού εισαγωγή, πίνακας, θα σας βάλω 3 στυλών και 6 γραμμών, 3x6 δηλαδή. Έκανα αυτό εδώ. Προφανώς όλο το πλάτος της γραμμής μας το μοιράει σε 3 στήλες, άρα τις κάνει πιο πλατιές τις στήλες. Τις γραμμές τις κάνει τόσο ώστε να μπορούμε να γράφουμε ανάλογα πόσο μέγεθος γραμμάτων έχω χωρίσει. Εδώ έχω χωρίσει μέγεθος γραμμάτων 11 και έκανε το ύψος της γραμμής τόσο ώστε να χωράει το νούμερο, το ύψος γραμμάτων που είναι μέγεθος 11. Αυτά για την εισαγωγή στυλών. Παρακάτω τώρα θα δούμε ποιες βασικές εντολές έχουμε να κάνουμε, ποιες βασικές λειτουργίες, να το πούμε καλύτερα, μπορούμε να κάνουμε πάνω στους πίνακες αφού τους έχουμε γράψει. Θα σβήνω αυτά και να τα ξαναντιγράψω πάλι σωστά ώστε να τα κάνουμε από την αρχή και ωραία. Έστω ότι ξέχασα να βάλω μια εγγραφή ανάμεσα στην Ακριβιάδου, μάλλον στον Παναγιώτηδη και στον Ψαθόπουλο. Πώς θα βάλω μια εγγραφή? Αν επιλέξω, αν κάνω ένα κλικ εδώ πέρα και πατήσω δεξί κλικ, μου βγάζει ένα μενού που έχει να κάνει κυρίως με το τι γράφω εδώ μέσα. Αν όμως το επιλέξω όλο το κελί και κάνω δεξί κλικ, μου βγάζει ένα άλλο μενού που έχει να κάνει με τα πόσα κελιά υπάρχουν, πόσες γραμμές κλπ. Να μην τα δούμε όλα αυτά τώρα. Θα δείτε ότι το τέταρτο από αυτά λέγεται εισαγωγή. Να βάλω κάτι ενδιάμεσα. Και στο ρωτάει τι να βάλω ενδιάμεσα. Στήλες από αριστερά, στήλη είναι η όρθια η γραμμή. Στήλες δεξιά από εκεί που μαύρισα. Μια γραμμή από πάνω, μια γραμμή από κάτω. Εφόσον θέλω να βάλω ανάμεσα στον Παναγιωτήδη και στον Ψαθόπουλο, θέλω μια γραμμή πάνω από τον Ψαθόπουλο. Άρα διαλέγω αυτό. Και όντως μου το έφτιαξε. Για να βάλω ένα ακόμα όνομα. Δημητριάδης Αναστάσιος. Τυχαία είναι αυτά τα ονόματα και τα νούμερα. Αγόρι προφανώς. Ηλικία 15. Ύψος 1,78. Και ας το βάλουμε πιο κοντά, 1,68. Έτσι προσθέσαμε μια καινούργια γραφή. Βλέπετε ότι το να βάλω κάτι ενδιάμεσα όταν είναι σε μορφή πίνακα είναι πάρα πολύ εύκολο. Σας έδειξε επίσης και πώς μπαίνει και μια καινούργια γραμμή όταν την είχα ξεχάσει. Ας δω όμως τι γίνεται αν ξεχάσω κάποια στήλη. Το ίδιο, θέλω να βάλω μια στήλη ανάμεσα στο όνομα και στο φύλλο. Πάλι μαυρίζω όχι μόνο αυτό αλλά όλο το κελί και δεξί κλικ, πάλι εισαγωγή. Με ρωτάει τώρα στήλη δεξιά ή στήλη αριστερά. Θέλω μια στήλη αριστερά να είναι ανάμεσα στο όνομα και στο φύλλο. Αρχίζει να τα μικραίνει λίγο τα πλάτη των κελιών το Word όσο μπορεί. Και εδώ θα βάλω κάτι που είχα ξεχάσει, αριθμός μητρώου. Ένα υποθέμενο αριθμό μητρώου και γράφω κάποια νούμερα. Είδατε, εύκολα πρόσθεσα κάτι που αν τα είχα φτιάξει με αυτόν εδώ τον τρόπο θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να τα κάνω. Συνεπώς, πέρα από τη χρησιμότητα είδαμε πως βάζουμε και μια άδεια γραμμή και μια άδεια στήλη. Ένα κολπάκι που δεν το ξέρουν πολλοί, δεν το βλέπω πολύ συχνά στα βιβλία, είναι πως θα βάλεις μια άδεια γραμμή και είναι τόσο εύκολο που δεν χρειάζεται καν μενού τίποτα. Θέλω να βάλω παράδειγμα ανάμεσα στον Δημητριάδη και στον Ψαθόπουλο μια ακόμα γραμμή. Στη δεύτερη και στη τρίτη δηλαδή γραμμή να βάλω ενδιάμεσα κάποια άλλη. Πάω στο τέλος της δεύτερης, πατάω, κοιτάξτε που βγήκε ο δρομέας έξω από τον πίνακα και αναβοσβήνει. Είναι μια παράξενη θέση και στην αρχή σε μπερδεύει, λες για ποιο λόγο υπάρχει εκεί πέρα. Αν πατήσω ένα Enter, κάνει αυτό που ήθελα. Έβαλε μια γραμμή και μάλιστα ο δρομέας μπήκε και στην πρώτη στήλη από την καινούργια γραμμή, στο πρώτο κελί δηλαδή. Μπορώ να βάλω όποιο όνομα θέλω εδώ πέρα. Πείτε με ένα όνομα να βάλω, Παπαδοπούλου
Μαρία. Τα υπόλοιπα ας μην τα βάλω γιατί δεν έχει νόημα να τα συμπληρώνουμε, είναι τυχαία έτσι αλλιώς τα νούμερα. Και με αυτόν τον τρόπο, έναν άτυπο κάπως τρόπο, σας έδειξα την εισαγωγή γραμμής πώς την κάνετε χωρίς καν επιλογή κελιών, χωρίς δεξί κλικ, χωρίς τίποτα άλλο. Αυτές είναι οι πρώτες βασικές εντολές για τους πίνακες. Άλλο πράγμα που θα ήθελα να ξέρετε, πώς αλλάζω το πλάτος των κελιών και το πλάτος της στήλης που είναι, θα το δούμε αργότερα. Το πλάτος των κελιών όμως είναι πολύ εύκολο και γίνεται και πιο συχνά. Για παράδειγμα, εδώ άδικα η στήλη της ηλικίας έχει τόσο μεγάλο πλάτος γιατί είναι διψήφιο νούμερο. Το ίδιο και το ύψος. Όταν φέρετε το δρομέα ακριβώς πάνω στη γραμμή, παίρνει ένα σήμα διπλού βέλους. Κάνω ένα κλικ, το κρατάω πατημένο και βλέπετε η γραμμή γίνεται μεγαλύτερη και το σέρνω προς τα αριστερά. Άρα μου το έκανε έτσι. Το μίκρινα πολύ όμως γιατί θέλω να αφήνει και λίγο κενό ανάμεσα. Το ίδιο κάνω και στην ηλικία. Το ύψος ας το μεγαλώσω λίγο γιατί δεν είναι τόσο ωραίο να είναι στενό. Θέλω να έχουμε λίγο περιθώριο. Το φύλλο αγόρι κορίτσι, άρα μικρές λέξεις. Αριθμός μητρώου. Και θα δώσω έτσι περιθώριο στα ονόματα και στα επίθετα, ώστε αν βγει ένα μεγάλο να μην αλλάζει γραμμή και μην το χαλάει. Φυσικά άμα αλλάξει γραμμή δεν πειράζει, δεν μας ενοχλεί πολύ παρά μόνο για αισθητικούς λόγους. Αυτό που μάθαμε δηλαδή τώρα, το ξαναλέω μια φορά ακόμα, είναι πώς αλλάζω το πλάτος των στυλών. Ακουμπάω εδώ πάνω το ποντίκι μου, το κάνω κλικ και βλέπετε μπορώ να το σύρω δεξιά ή αριστερά. Πώς επιλέγω τώρα στήλες και πώς επιλέγω γραμμές. Για παράδειγμα, αυτές εδώ τις γραμμές που τις έχω κάνει όλες έντονο και στο κέντρο, ας τις αλλάξω λίγο για να τις ξανακάνουμε όπως τώρα να δείτε. Για να μαυρίσω μπορώ να κάνω το καθένα από αυτά κάποια επιλογή. Παράδειγμα, το κάνω έντονη γραφή στο κέντρο, αυτό. Για να μην τα κάνω όλα ένα-ένα, θα μπορούσα να μαυρίσω όλη τη γραμμή. Όλη τη γραμμή τη μαυρίζω, την επιλέγω να το πούμε πιο επίσημα. Αν πάω το ποντίκι μου έξω από τον πίνακα αριστερά και παίρνει μια κλίση προς τον πίνακα το ποντίκι, κάνω ένα κλικ και τη μαυρίζει όλη. Αφού τη μαυρίσει όλη, πατάω τη μορφοποίηση που θέλω και αν θέλω το μεγαλώνω και λίγο παραπάνω. Αυτό εδώ. Αν θέλω να μαυρίσω μια στήλη, να επιλέξω μια στήλη, βλέπετε αν πάω πάνω από τη στήλη και ακουμπήσω εδώ το δρομέα, γίνεται ένα βελάκι προς τα κάτω, μικρό και σχετικά φαρδί, και όταν το κάνω κλικ επιλέγει όλη τη στήλη. Για παράδειγμα, θέλω αυτές τις στήλες, αυτή τη στήλη, το φύλλο αγόρι κορίτσι, να το κάνω πλάγια γραφή. Το μαυρίζω και το κάνω πλάγια γραφή. Το ξαναλάζω βέβαια γιατί δεν δείχνει όμορφο αισθητικά, απλά ήθελα να το δείτε. Άλλο πράγμα που μπορεί να χρειαστεί να κάνω για όλο τον πίνακα είναι να δώσω κάποιο χρώμα σε κάποιο από αυτά εδώ. Το μαυρίζω όλο και διαλέγω ένα χρώμα, που ένα λίγο πιο όμορφο χρώμα. Αυτό ας βάλουμε. Δεν έπιασε, δεν τα έπιασα. Και έτσι κάνω μαζική τροποποίηση ολόκληρης της γραμμής. Αυτό είναι σε πρώτη φάση το πρώτο μάθημα που έχουμε να κάνουμε σχετικά με το τι χρειάζονται οι πίνακες, πώς τον δημιουργούμε, πώς προσθέτουμε γραμμή, πώς προσθέτουμε στήλη και πώς επιλέγουμε ολόκληρη γραμμή και ολόκληρη στήλη. Καλή συνέχεια.